Γεια σας ποδαράκια. Καλό Πάσχα. Βασικά τι καλό Πάσχα, εσείς θα το δείτε αυτό λογικά τη Δευτέρα του Πάσχα. Αυτή τη βδομάδα το ποδαράκι επιστρέφει. Υπάρχει λόγος δηλαδή που είναι και ο Ντάντε εδώ. Βοήθησε πάρα πολύ και εκείνος, αλλά και θα δείτε και άλλοι φίλοι του ποδαρακιού. Έχουμε κάνει ωραία δουλειά. Θα αρχίσουμε να ανεβάζουμε διάφορα στο YouTube. Τα streams θα σταματήσουν για λίγο χρονικό διάστημα, τουλάχιστον σε βάση προγράμματος. Αλλά θα υπάρχουν βιντεάκια στο YouTube συχνά. Πολύ πιο συχνά από τα streams. Μέσα στη βδομάδα δηλαδή μπορεί να ανεβαίνουν και 3-4 βιντεάκια. Δεν θα βγει ακόμα πρόγραμμα. Ξεκινάμε τα βιντεάκια με πρώτο αυτό που είναι μια μικρή ανακοίνωση. Και από εκεί και πέρα θα συνεχίσουν και comedy videos, τώρα που άνοιξε και ο καιρός. Και θα παίξουν και κάποια gaming videos που έχετε ήδη ξεκινήσει να βλέπετε ένα teaser. Υπάρχουν κάποια καινούργια videos στα οποία θα βασανίζω τους φίλους μου παίζοντας παιχνίδια τα οποία τους σπάνε τα νεύρα, τους κάνουν να φοβούνται κλπ. Και γενικά έρχεται πολύ αέρας. Αλλάζει το πλάνο. Αλλάζει το πλάνο. Λοιπόν, χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά. Να είστε καλά. Το ποδαράκι επιστρέφει δυναμικά και έρχεται και μια vlogάρα φανταστική. Ξεκινήστε, κάντε share, follow στα social media γιατί επιστρέψαμε και πρέπει να το μάθει όλος ο κόσμος, όλα τα ποδαράκια. Να είστε καλά, να περνάτε καλά, να παίζετε και να προσέχετε.